Ιούδας, τελευταίος αλλά όχι έσχατος, σε αυτήν εδώ την συνάντηση, ο συγγραφέας του έργου, συγγραφέας δεκάδων ελληνικών βιβλίων, πάντα γύρω από την Ελλάδα και τα πάντα γύρω από την Ελλάδα, ο Αντώνιος Αντωνάκος. Θα παραφράσω φράσεις γνωστές και θα σας πω ότι, αδερφοί, όπου σας βρίσκει το κακό, διαβάζετε και μνημονεύετε Αντωνάκο και θα βρείτε τις λύσεις. Αξιότιμες κυρίες και αξιότιμοι κύριοι, αφού ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον εκλεκτό φίλο πρώην πρόεδρος της Ακαδημίας Αθηνών, τον κύριο Κουνάδη, τους αξιότιμους καθηγητάς, τον κύριο Νιάρχο, την κυρία Τόλια και τους υπόλοιπους ομιλητές, τον κύριο Καρκανιά, τον αγαπητό κύριο Καρκανιά, τον στρατηγό, τον κύριο Μπολώση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης πολύ τον αγαπητό μου φίλο και συνάδελφο, τον κύριο Ιωαννίδη, που επί πολλές δεκαετίες προσπαθούσε να μου πει να τελειώσω αυτό το βιβλίο και του έλεγα «συγκεντρώνω υλικό, συγκεντρώνω υλικό». Ήρθε κάποια στιγμή και αυτό το υλικό βγήκε σε βιβλίο. Ευχαριστώ τον κύριο Ηλία Ηλιόπουλο, τον αγαπητό μου φίλο, για τα πολύ σημαντικά πράγματα που είπε και βεβαίως τον φίλο μου τον Γιώργο Τολεκάκη για την ωραία παρουσίαση. Και έχω να πω ότι ένα βιβλίο σαν γι' αυτό δεν είναι εύκολο ούτε να γραφεί ούτε να εκδοθεί. Ο μεν εκδότης πρέπει να έχει ελληνική ψυχή για να θέλει να το εκδώσει και ευχαριστώ για αυτό τον κύριο Γιαννάκηνα. Και επίσης δεν είναι εύκολο να γραφεί διότι θέλει πολύ κόπο, πολύ μόχθο όπως είπε ο Πέτρος Ιωαννίδης και φυσικά να ψάξεις μέσα στις πηγές, να βρεις μέχρι και την τελευταία πηγή που θα τεκμηριώσει όλα αυτά τα οποία πιστεύεις. Για να ξεκινήσω όμως θα πω πολύ λίγα πράγματα γιατί με καλύψανε οι προλαλήσαντες. Θα πω ένα πράγμα. Τόσο καιρό μας λέγανε ψέματα και συνεχίζουν να μας λένε ψέματα. Όμως, για να βγει ένα σωστό αποτέλεσμα πρέπει να έχει όλα τα δεδομένα. Αν σε έναν ηλεκτρονικό υπολογιστήρα δεν του βάλεις όλα τα δεδομένα, το αποτέλεσμα δεν θα είναι σωστό. Θα είναι λανθασμένο. Αν εσύ έχεις να προσθέσεις 1 και 2 και 5 και ξεχάσεις το 5, δεν θα είναι σωστό το αποτέλεσμα που θα βγάλεις. Πρέπει να έχεις όλα τα δεδομένα για να βγάλεις το αποτέλεσμα το σωστό. Έτσι λοιπόν, πρέπει να μην υπάρχει λύθη, και εδώ μπαίνει η αλήθεια που θίξανε οι δύο αγαπητοί φίλοι, εδώ μπαίνει η αλήθεια, ότι πρέπει αυτές οι πηγές οι οποίες έχουν αποσιωπηθεί να έρθουν στο φως και να τεθούν υπό το φως της κριτικής, όλοι αυτοί οι οποίοι πιστεύουν τα αντίθετα να υποστούν τη βάσανα της κριτικής, γιατί εμείς αντικρούμε αυτά τα οποία λένε, αλλά αυτοί δεν αντικρούν αυτά τα οποία λέμε γιατί τα φωνεύουν δια της υγιής. Δεν ασχολούνται καθόλου. Εγώ λοιπόν ξεκίνησα να γράφω αυτό το βιβλίο από τα φοιτητικά μου χρόνια. Είχα πολύ μεγάλες απορίες, δεν μπορούσα να δεχτώ ότι εμείς οι οποίοι βρήκαμε το τέλειο, δηλαδή τα φωνήεντα, γιατί το φωνήεν είναι ένα φτώχος, έχει φωνήν, γι' αυτό και λέγεται φωνήεν, ενώ το σύμφωνο πρέπει να πάει σύν το φωνήεν για να αποκτήσει φωνή, είναι ατελές δηλαδή. Εμείς λοιπόν που ήμασταν ικανοί να φτιάξουμε το τέλειο, δεν μπορούσαμε να φτιάξουμε τα ατελές. Είναι σαν να μας λένε δηλαδή ότι μπορούμε να φτιάξουμε μια πολυκατοικία με πλήρη στατική μελέτη, με τα πάντα σωστά και ωραία και δεν ήμασταν ικανοί να φτιάξουμε ένα παράθυρο ή μια πόρτα και θα έπρεπε να αντιληφθούμε από κάποιον άλλο. Δεν μπορούσα να σταθώ εγώ σε αυτό το θέμα. Επίσης, δεν μπορούσα να σταθώ στο θέμα ότι πήραμε σύμφωνα και προσθέσαμε φωνήεντα. Αφού έβλεπα ότι τα σύμβολα, γιατί εδώ μιλάμε για σύμβολα, τι πήραμε από πλευρά συμβόλων. Τα σύμβολα τα οποία υποτίθεται ότι πήραμε
από τους Σημίτες Βίνικες, προϋπήρχαν και στις γραμμικές γραφές, έτσι, υπήρχαν και τα φωνήεντα, όλα και αρκετά από τα σύμφωνα. Οι ανασκαφές έφεραν στο φως πολλά σύμβολα, όπως οι ανασκαφές στη Μήλο, πρόσφατα και το Αρχαίο Πολιτισμού είχε παρουσιάσει ένα πολύ ωραίο θέμα γι' αυτό. Όταν λοιπόν έχουμε αυτά τα σύμβολα, ποια σύμβολα δανειστήκαμε, γιατί σύμβολα από ό,τι δανειστήκαμε. Δεν μπορούσαμε να δανειστούμε γράμματα του αλφαβήτου, γιατί δεν υπήρχε αλφάβητο. Ένα σημειτοφοινικό συλλαβάριο δεν μπορεί να έχει α, δεν μπορεί να έχει φωνήεντα. Άρα σύμβολα πήραμε, λένε, και φτιάξαμε το δικό μας αλφάβητο. Τα σύμβολα όμως αυτά υπήρχαν στην Ελλάδα. Και υπήρχαν πολλές χιλιάδες χρόνια πριν. Και έχουν βρεθεί σε ένα σκαφέ. Δεν ξέρουμε τι αξία φωνητική έχουν, αλλά τα εξετάζουμε ως σύμβολα. Γιατί επαναλαμβάνω, σύμβολα λένε ότι πήραμε. Από την άλλη πλευρά, λέω ότι αυτές οι πηγές οι οποίες υπήρχαν μέσα στο θησαυρό της ελληνικής γλώσσης και ας είναι αυτό το χώμα που σκεπάζει τη Μαριάννα Μακδόναλντ, γιατί πραγματικά μας έδωσε το θησαυρό της ελληνικής γλώσσης που έκανε πάρα πολύ εύκολη την πρόσβασή μας στα αρχαία κείμενα και τουλάχιστον όσοι ξέρουμε να διαβάζουμε αρχαία, ήταν πολύ εύκολο να ψάξουμε και να βρούμε αυτά τα κείμενα. Και πραγματικά, εγώ εξεπλάγιν από το πόσα πράγματα υπήρχαν. Διαπίστωσα δηλαδή πρώτον ότι ο βασικός όρος ο οποίος χρησιμοποιείται για τα γράμματα ήταν πελασγικά. Ο πρώτος όρος ήταν πελασγικά. Μετά ήταν φοινίκια και μετά ήταν καδμία. Το πελασγικά ήταν γιατί αναφέρονται στο λαό που τα είχε φέρει και τα είχε τα γράμματα. Τα φοινίκια γιατί ο λαός αυτός ήταν στη Φοινίκη. Και βεβαίως τα καδμία, αναφερόμενα στο πρόσωπο αυτού που τα επανέφερε ουσιαστικά στην κυρίως Ελλάδα. Υπήρχαν 11 διαφορετικές εκδοχές για τον όρο Φοινίκια. Αυτές είχαν αποσιωπηθεί. Προβάλλεται μόνο η του Ηροδότου. Θα τα δείτε στο βιβλίο μέσα αναλυτικά όλα αυτά τα πράγματα. Προϊούσης ερεύνης επίσης, μου δημιουργήθηκε η πεποίθηση ότι οι Φοίνικες που ανέφεραν τα αρχαία κείμενα δεν ήσαν οι μεταγενέστερες Σημίτες Φοίνικες, αλλά ήταν αυτοί οι οποίοι ήταν οι ιδρυτές Φοίνικες, οι πελασγοί Φοίνικες, όπως έδειχναν ξεκάθαρα οι αρχαίες πηγές. Αυτή η πεποίθηση, η οποία αποδείχθηκε με τα αρχαία κείμενα, πιστοποιήθηκε από τους Λίντελ και Σκότ. Ο Χένρι Λίντελ και ο Ρόμπερτ Σκότ ήταν οι μόνοι οι οποίοι κατάλαβαν αυτά τα πράγματα. 1840 τόσο βγήκε το λεξικό του, 43 βγήκε το λεξικό του Λίντελ Σκότ για πρώτη φορά. Και τι γράφουν. Ο Κάδμος έφερε, λέγεται ότι ο Κάδμος έφερε από την Φοινίκη το παλαιόν ελληνικό αλφάβητο εκ 16 γραμμάτων. Μιλάει για το παλαιόν ελληνικό αλφάβητο εκ 16 γραμμάτων. Σε παρένθεση δε έχει το απόσπασμα του Ηροδότου. Τι θέλει να δείξει με αυτό. Πρώτο, ότι ο Ηρόδοτος ήθελε να δείξει ότι ο Κάδμος έφερε στην Ελλάδα το παλαιό ελληνικό αλφάβητο και όχι κάποιο σημειτοφοινικό συλλαβάριο. Βασικό αυτό. Δεύτερον, αν έχετε στο σπίτι σας το Λίντελ Σκότ, το αυθεντικό Λίντελ Σκότ, έτσι το λεξικό, είτε στην ελληνική, είτε στην αγγλική, είτε στην ελληνική έκδοση, θα δείτε ότι γράφει έφερε το παλαιόν ελληνικό αλφάβητο και το ελληνικό το έχει με κεφαλαίον, ενώ κανονικά είναι επιθετικός προσδιορισμός και έπρεπε το αλφάβητο να είναι με κεφαλαίο και το ελληνικό με μικρό, όμως το έχει το ελληνικό με κεφαλαίο. Μου έκανε εντύπωση και πάω στο αγγλικό κείμενο και έλεγε The old Greek alphabet και το Greek το έχει και αυτό με κεφαλαίο G, που σημαίνει ότι οι Little Scott ήθελαν να δώσουν έμφαση στο ελληνικό αλφάβητο, στην ελληνικότητα του αλφαβήτου και ότι αυτό το αλφάβητο έφερε ο Κάδμος στην Ελλάδα και αυτό ήταν αλφάβητο όντως και δεν ήταν συλλαβάριο. Αυτή η πηγή είχε φωνευτεί δια της υγής. Δεν την ανέφερε κανείς. Δεν την ανέφερε κανείς. Να σας πω και το σημαντικότερο, γιατί θα κλείσω με αυτό, όλα τα άλλα τα είπαν οι φίλοι και θα δείτε πολύ περισσότερα μέσα στο βιβλίο. Βγήκε μια καινούρια έκδοση του Λίντελ Σκότ, αναθεωρημένη, revised, από κάποιον Σερ Τζόουνς και κάποιον Μακένζι. Αυτοί προσθέσανε κάποια λήματα, αρκετές ας πούμε εκατοντάδες λήματα, τα οποία δεν είχε μέσα το λεξικό Λίντελ Σκότ, γιατί αυτά ευρέθησαν σε παπύρους μεταγενέστερους. Έτσι έγιναν οι ανακαλύψεις ας πούμε των παπύρων και προσθέθηκαν. Αυτό είναι σωστό, να προσθεθεί. Το άτιμο ποιο είναι.
Δεν μπορείς να εκδίδεις ένα λεξικό Λίντελ Σκοτ με το όνομα των Λίντελ Σκοτ, δηλαδή με κράχτη το όνομα των Λίντελ Σκοτ, και να παραποιείς τα λήματα των Λίντελ Σκοτ. Δεν επιτρέπεται να παραποιήσεις λήματα που είχαν γράψει οι δύο κορυφαίοι λεξικογράφοι. Πρόσθεσε τα δικά σου, αλλά εκείνα δεν θα τα πειράξεις. Και γιατί το λέω? Στο λήμα Κάδμος αφαιρέσανε το ότι ο Κάδμος έφερε από την Ελλάδα το παλαιό ελληνικό αλφάβητο. Θα το δείτε με φωτογραφίες μέσα στην καινούργια έκδοση του βιβλίου. Το αφαιρέσανε και γράφουν απλώς supposed, εικάζεται, ότι ο Ηρόδοτος έφερε, ότι ο Κάδμος έφερε το αλφάβητο από τη Φινίκη. Και έχουν σε παρένθεση αυτό που λέει ο Ηρόδοτος. Δηλαδή το όσε μη δοκέι που λέγει ο Ηρόδοτος, όταν εμείς λέγαμε ότι είναι μια προσωπική άποψη και αυτοί δεν του δίνανε καθόλου σημασία, τώρα λένε καλύτερα να γράψουμε το supposed, το εικάζεται, το όσε μη δοκέι, από την βεβαιότητα ότι ο Κάδμος έφερε ένα ελληνικό αλφάβητο, όπως λένε οι Λίντελ και Σκοτ. Και το σημαντικό, δεν σου λένε τώρα, δεν αναφέρονται στο λεξικό Λίντελ Σκοτ, σου αναφέρονται στο λεξικό LSJ, Λίντελ Σκοτ Jones, το οποίο όμως, όπως είδατε και σας είπα, δεν είναι το Λίντελ Σκοτ. Έχει παραποιημένα λήματα. Αυτό πρέπει να το προσέξουμε. Η αξία λοιπόν του βιβλίου αυτού, η αξία του βιβλίου για το ελληνικό αλφάβητο, στη δεύτερη του έκδοση, που είναι πλέον πλήρες το βιβλίο, τουλάχιστον με όσα έχω βρει μέχρι στιγμής, είναι αυτή, ότι αποκαλύπτει την αποσιώπηση, τη διαστρέβλωση και την παραποίηση, που είναι τρεις μέθοδοι προπαγάνδας και εφαρμόστηκαν και οι τρεις στην περίπτωση του λεγόμενου φοινικικού αλφαβήτου. Έτσι, δηλαδή, αποσιωπήθηκε το λεξικό Λίντελ Σκοτ και οι υπόλοιπες πηγές για την έβρεση των γραμμάτων, ουσιαστικά παραποιήθηκε το γεγονός ότι όταν λέγανε Φοίνικες, οι αρχαίοι Έλληνες εννοούσαν τους πελασμούς Φοίνικες, και αυτούς εννοεί και ο Ηρόδοτος, και το λέει λίγο παρακάτω στο κείμενό του. Και το τελευταίο, η διαστρέβλωση που αλλάξανε το λήμα στο λεξικό Λίντελ Σκοτ και βάλανε τα δικά τους. Αυτά είναι τρία πράγματα τα οποία πρέπει να προσέξουμε. Και γι' αυτό ακριβώς το βιβλίο αυτό εγγράφει, για να υπάρχει και να καλέσει όλους να έρθουν σε συζήτηση. Διότι δεν είναι επιστήμη το να κάνεις μια ανακυκλωμένη βιβλιογραφία. Ο ένας καθηγητής αναφέρει ως βιβλιογραφία τον άλλον, το έργο του άλλου. Και ο ένας αναφέρεται στον άλλον και οι δύο πρώτοι στον τρίτο και τα λοιπά, και ο τέταρτος στους τρεις πρώτους. Και έτσι γίνεται μια βιβλιογραφία η οποία δεν στηρίζεται σε ουσιαστικά πράγματα. Και ποια είναι τα ουσιαστικά? Να πάμε στις πρωτότυπες πηγές, στα αρχαία κείμενα. Αυτή είναι η ουσία. Άμα δεν πάμε στις πρωτότυπες πηγές, τότε δεν κάνουμε τίποτε. Το ότι μας λένε κάποιοι καθηγητές, εγώ θυμάμαι ένα αναέμνηστο καθηγητή μου στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, πολύ σπουδαίο, τον Απόστολο του Βακαλόπουλου, ο οποίος μου έλεγε ότι να ξέρεις ότι αυτό το οποίο σου δίνει ο καθένας με τα βιβλία του είναι μία πληροφορία. Η πληροφορία θα γίνει γνώση όταν φτάσεις στην πρωτότυπη πηγή. Δηλαδή, δεν θα αρκεστείς το ότι εγώ λέω αυτό το πράγμα και γράφω αυτό το πράγμα στο βιβλίο. Θα πας, αν πω ας πούμε ότι υπάρχει στα αρχεία του κράτους αυτό το πράγμα, θα πας στα αρχεία του κράτους και θα δεις αν όντως έχω δίκιο. Τότε η πληροφορία που σου δίνω θα γίνει γνώση. Αυτό το έχω εφαρμόσει στη ζωή μου. Και αυτό έχω κάνει σε αυτό το βιβλίο. Δεν έχω μείνει στις πληροφορίες των καθηγητών. Έχω πάει στις πρωτότυπες πηγές. Η αξία λοιπόν αυτού του βιβλίου είναι πολύ σημαντική, διότι αποκαθιστά την πραγματικότητα για ένα αφήγημα το οποίο δεν ξέρω τι σκοπούς εξυπηρετούσε, αλλά εδώ έχει όλες τις πηγές από τα αρχαία ελληνικά κείμενα, ακόμη και πηγές από τους Εβραίους συγγραφείς. Θα τα δείτε όλα μέσα. Πιστεύω λοιπόν ότι
θα κοσμήσει τις βιβλιοθήκες, αλλά είπε σωστά ο Πέτρος ο Ιωαννίδης ότι ένα βιβλίο δεν πρέπει μόνο να παρουσιάζεται, πρέπει και να αγοράζεται. Εγώ δεν λέω τον όρο αγοράζεται, δεν χρησιμοποιώ τον όρο αγοράζεται, δεν μου αρέσει γιατί παραπέμπει σε συναλλαγή. Λέω τον όρο προμηθεύεται. Όπως προμηθευόμαστε την πνευματική τροφή, έτσι πρέπει να προμηθευόμαστε και την κανονική τροφή, πρέπει να προμηθευόμαστε και την πνευματική τροφή. Βασικό στοιχείο αυτό. Πρέπει λοιπόν να προμηθεύεται το βιβλίο και να το διαβάζει, όχι μόνο απλώς να το διαβάζει, να το μελετά θα έλεγα εγώ. Και μελέτη σημαίνει να το διαβάσεις, να το ξαναδιαβάσεις, να το ξαναδιαβάσεις, να κρατήσεις σημειώσεις, εάν πραγματικά σε ενδιαφέρει το θέμα. Γιατί αν δεν σε ενδιαφέρει το θέμα, τότε μετά από λίγο θα πας στα social media και θα κάνεις άλλα πράγματα. Αλλά εάν ενδιαφέρει το θέμα αυτό και κυρίως τους επιστήμονες, γιατί αυτό έχει σημασία, τους καθηγητές, τους δασκάλους, αυτούς που αναλαμβάνουν να διδάξουν τα παιδιά μας. Και μετά φυσικά και πιο πάνω. Και κυρίως, το είπε πολύ σωστά ο αγαπητός φίλος ο Ηλίας Ζελιόπουλος, πρέπει να έχεις παρησία για να λες αυτά τα πράγματα. Και ο κύριος Νιάρχος το έθεσε. Πρέπει να έχεις παρησία, διότι εάν ας πούμε δεν μιλάς με θάρρος για αυτά τα πράγματα, τότε ό,τι χώρο αφήνεις τον καλύπτουν οι άλλοι. Πρέπει να έχεις θάρρος, να λες αυτά που πρέπει να πεις, να θίξεις τα θέματα που πρέπει να θίξεις, να αποδείξεις τα θέματα που πρέπει να αποδείξεις και να τα θέσεις προς συζήτηση. Και αυτό που είπε ο κ. Ιωαννίδης και το γράφω μέσα στο βιβλίο είναι ότι οι αρχαίοι είχαν όλες τις πηγές μέσα όταν φύγανε το θέμα της γλώσσας. Θα δείτε ότι οι σχολιαστές της Γραμματικής Διονυσίου του Θρακός, ο Γεώργιος Κυροβοσκός και άλλοι γραμματικοί, ας πούμε, που ήταν στη Βυζαντινή περίοδο πολύ σπουδαίοι, λένε, άλλοι λένε αυτό το πράγμα. Αλλά δεν ισχύει διότι υπάρχει αυτό. Άλλοι λένε αυτό το πράγμα, αλλά δεν ισχύει γιατί είναι αυτό. Και αναλύει και ανατρέπει σιγά σιγά, ανασκευάζει μία-μία όλες τις θεωρίες. Και στο τέλος καταλήγει σε αυτό το οποίο θέλει αυτός. Αλλά αναφέρει όλες τις προηγούμενες. Τις αναφέρει, δεν τις αποσιωπά. Αυτό που γίνεται σήμερα εδώ είναι ότι αποσιωπώνται όλα αυτά. Αυτά τα οποία είπαμε εμείς σήμερα, αποσιωπώνται. Και για το λεξικό Λιντεσκότ και για τις 11 διαφορετικές εκδοχές για τον όρο Φινίκια γράμματα και για τους άλλους αρχαίους συγγραφείς που έχουν γράψει για αυτά. Όταν λέει μέσα, όταν λένε οι αρχαίοι συγγραφείς και το χρησιμοποιεί αυτό το απόσπασμα και ο Αρβανιτόπουλος στην επιγραφική και λέει ότι η Κάδμου γραμματική ήταν εν χρήση από το 13ο αιώνα π.Χ. Η Κάδμου γραμματική ήταν το αλφάβητο. Αλλά δεν το είδα πουθενά γραμμένο. Δεν το λέω εγώ. Το λένε σπουδαίοι άνθρωποι. Αυτά υπάρχουν στις πηγές. Πρέπει λοιπόν να μάθουμε να ψάχνουμε τις πηγές. Αυτή είναι η διαφορά. Και όχι να ακούμε, όχι απλώς διαδίκτυο αντιγραφή επικόλυση, έτσι, και όχι ανακυκλούμε βιβλιογραφία. Έρευνα, πίστη στην αλήθεια και στο τέλος η αλήθεια θα λάμψει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Αντώνη Αντωνάκο. Λίγουμε εδώ αυτήν εδώ την σύναξη, διότι έχει παρέλθει ο χρόνος που είχαμε στη διάθεσή μας στην αίθουσα. Τα υπόλοιπα μπορούμε να τα πούμε έξω, όπως κάνουν πάντα οι Έλληνες με μια μικρή συζητησούλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you.
Thank you.